Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Πείτε μου λίγο πιο ήρεμα. Πείτε μου που είστε. Πού είστε. Πού είστε. Πείτε μου που είστε. Πού είστε. Πού είστε. Δεν καταλαβαίνω. Τι σου συμβαίνει. Πού είστε. Στα γλυκά νερά πού. Ναι. Πάροδο. Παναγούλη 10. Πόσο χρονών είστε. Ενημερώνω αμέσως. Η υπόθεση του Μπάμπη Αναγνωστόπουλου είναι μία από τις πιο σοκαριστικές και ανατριχιαστικές υποθέσεις που έχουν συγκλονίσει την ελληνική κοινωνία τα τελευταία χρόνια. Η ιδανική εικόνα του τέλειου ζευγαριού, η βίαιη δολοφονία της νεαρής Καρολάιν και η ψυχρή και υπολογισμένη προσπάθεια του Αναγνωστόπουλου να κρύψει την αλήθεια πίσω από μια φανταστική ληστεία έκαναν την υπόθεση να μοιάζει βγαλμένη από αστυνομικό θρίλερ. Σε αυτή την παρουσίαση θα εξετάσουμε αναλυτικά όλα τα γεγονότα, τις ανατροπές, την πορεία των ερευνών και την τελική καταδίκη του Μπάμπη Αναγνωστόπουλου. Ο Μπάμπης Αναγνωστόπουλος και η Καρολάιν Κράουτς γνωρίστηκαν όταν εκείνη ήταν μόλις έφηβη. Ο Μπάμπης ήταν ένας επαγγελματίας πιλότος, ενώ η Καρολάιν, αν και μικρότερη σε ηλικία, ήταν μια δυναμική κοπέλα γεμάτη όνειρα και φιλοδοξίες. Οι δύο τους παντρεύτηκαν και σύντομα απέκτησαν ένα κοριτσάκι, τη μικρή Λιδία. Ζούσαν σε ένα όμορφο σπίτι στα γλυκά νερά και στους εξωτερικούς παρατηρητές φαινόταν ότι ζούσαν μια ιδανική ζωή, γεμάτη ευτυχία και οικογενειακή αρμονία. Ωστόσο, από μαρτυρίες φίλων και γνωστών, αρχίζει να διαφαίνεται ότι η εικόνα αυτή δεν ήταν ακριβώς αληθινή. Υπήρχαν εντάσεις στη σχέση τους, οι οποίες γίνονταν όλο και πιο έντονες τους τελευταίους μήνες πριν από τη δολοφονία. Η Καρολάιν είχε εκφράσει σε φίλες της ότι ένιωθε εγκλωβισμένη στη σχέση, ενώ είχαν αναφερθεί και περιστατικά βίας από τον Μπάμπη προς την Καρολάιν. Όμως, κανείς δεν φανταζόταν ότι αυτές οι εντάσεις θα κατέληγαν σε τόσο τραγικό τέλος. Στις 11 Μαΐου 2021, η αστυνομία ενημερώθηκε για μια ληστεία στο σπίτι του ζευγαριού στα γλυκά νερά. Ο Μπάμπης Αναγνωστόπουλος τηλεφώνησε στην αστυνομία, ισχυριζόμενος ότι μια ομάδα ληστών είχε εισβάλει στο σπίτι τους κατά τη διάρκεια της νύχτας. Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, οι ληστές τον είχαν δέσει και είχαν σκοτώσει την Καρολάιν μπροστά του, αφήνοντάς τον αβοήθητο. Η σκηνή του εγκλήματος ήταν εξαιρετικά βίαιη και συναισθηματικά φορτισμένη. Η Καρολάιν βρέθηκε νεκρή στο κρεβάτι της, έχοντας πνιγεί, ενώ ο Αναγνωστόπουλος ήταν δεμένος και κλαίγοντας,
περιέγραφε το φρικτό συμβάν. Η αστυνομία ξεκίνησε αμέσως τις έρευνες και η υπόθεση προκάλεσε τεράστιο ενδιαφέρον τόσο στα μέσα ενημέρωσης όσο και στην κοινή γνώμη. Αρχικά όλοι πίστευαν ότι είχαν να κάνουν με μια τραγική υπόθεση ληστείας που κατέληξε σε φόνο. Ο Αναγνωστόπουλος περιέγραφε με λεπτομέρειες τους ληστές και την υποτιθέμενη βίαιη επίθεσή τους. Ωστόσο, από τις πρώτες στιγμές, οι ερευνητές άρχισαν να παρατηρούν κάποια κενά και αντιφάσεις στην ιστορία του. Η πρώτη ένδειξη ότι κάτι δεν πήγαινε καλά ήταν η έλλειψη αποδείξεων για την είσοδο των ληστών στο σπίτι. Δεν υπήρχαν ίχνη παραβίασης των θυρών ή των παραθύρων και τα αντικείμενα που δήθεν είχαν κλαπεί δεν αντιστοιχούσαν σε αντικείμενα μεγάλης αξίας. Επίσης, η περιγραφή των ληστών από τον Μπάμπη ήταν αόριστη και δεν βοήθησε τις αρχές να εντοπίσουν υπόπτους. Η αστυνομία άρχισε να εστιάζει την προσοχή της στον ίδιο τον Μπάμπη. Χρησιμοποίησαν την τεχνολογία για να αναλύσουν τα δεδομένα που είχε συλλέξει το smartwatch της Caroline, καθώς και τα δεδομένα από το κινητό τηλέφωνο του Μπάμπη. Αυτή η τεχνολογική ανάλυση ήταν που αποκάλυψε την αλήθεια. Τα δεδομένα από το smartwatch της Caroline έδειξαν ότι ο θάνατός της είχε σημειωθεί πολύ νωρίτερα από την ώρα που ο Μπάμπης ισχυριζόταν ότι είχε συμβεί η ληστεία. Αυτό ήταν το πρώτο μεγάλο στοιχείο που άρχισε να διαλύει την ιστορία του. Επιπλέον, τα δεδομένα από το κινητό του έδειχναν κινήσεις και δραστηριότητες που δεν τέριαζαν με την περιγραφή του για το τι συνέβη εκείνη τη νύχτα. Μετά από εντατική ανάκριση, ο Μπάμπης τελικά ομολόγησε. Κυρίες και κύριοι, διακόψαμε το πρόγραμμά μας. Πάμε αμέσως στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση του Παναγιώτη Σπυρόπουλο, καθώς Παναγιώτη πριν από λίγο ομολόγησε ο σύζυγος της 20χρονης ότι εκείνος είναι ο δολοφόνος. Ο ίδιος ήταν αυτός που είχε σκοτώσει την Caroline. Το κίνητρό του, σύμφωνα με τον ίδιο, ήταν μια έντονη λογομαχία που είχαν εκείνη τη νύχτα. Ωστόσο, η ομολογία του δεν έπεισε για την αληθινή αιτία. Ακόμα και αν πράγματι υπήρξε καυγάς, τίποτα δεν μπορούσε να δικαιολογήσει τον φόνο της Caroline. Ο Μπάμπης προσπάθησε να δικαιολογήσει την πράξη του μιλώντας για μια κακιά στιγμή και ένα ξαφνικό ξέσπασμα βίας. Όμως, το γεγονός ότι είχε σκηνοθετήσει τόσο σχολαστικά τη ληστεία και είχε παραπλανήσει την αστυνομία και το κοινό για περισσότερους από 30 ημέρες, μαρτυρά έναν ψυχρό και υπολογιστικό τρόπο σκέψης. Συλληπιτήρια, θέλετε να μας πείτε κάτι για αυτό που ζήσατε, έχει επικηρυχθεί? Μια κουβέντα. Δεν περιγράφεται, παιδιά. Σε κανέναν, να μην τύχει. Δεν περιγράφεται, παιδιά. Ήτανε τόσο διαλυτικές στιγμές. Τι ζητάτε τώρα, τι ζητάτε? Να μην γίνει σε κανέναν άλλον ποτέ ξανά. Τίποτα άλλο. Τα παιδιά ξέρουν τη δουλειά τους, θα τους πιάσουν και αυτό που πέρασα εγώ και η οικογένειά μου και η οικογένεια της γυναίκας μου να μην το περάσει ξανά κανείς ποτέ. Τους παρακαλέσατε? Αυτό. Τους παρακαλέσαμε, τους είπαμε ότι πού θα βρουν τα χρήματα και παρόλα αυτά, πόση ώρα μείναν μέσα? Συγγνώμη, πρέπει να φύγω. Να είστε καλά. Συλληπιτήρια, ευχαριστούμε πολύ. Αφού σκότωσε την Caroline, ο Μπάμπης έστησε τη σκηνή της ληστείας με εξαιρετική ακρίβεια. Έδεσε τα χέρια του με σχοινί, πέταξε μερικά πολύτιμα αντικείμενα και σκότωσε το σκυλί τους, προσπαθώντας να πείσει την αστυνομία ότι οι ληστές ήταν βίαιοι και αδίστακτοι. Όλα αυτά έγιναν με σκοπό να παραπλανηθεί η έρευνα και να παρουσιαστεί ως το θύμα μιας απάνθρωπης ληστείας. Για περισσότερο από έναν μήνα, ο Μπάμπης εμφανιζόταν σε συνεντεύξεις στα μέσα ενημέρωσης, μιλώντας με δάκρυα στα μάτια για τη γυναίκα του και ζητώντας δικαιοσύνη. Η εικόνα του συντετριμμένου χήρου τον έκανε συμπαθή σε πολλούς ανθρώπους και η κοινή γνώμη ήταν στο πλευρό του. Αλλά η ψυχραιμία και η αυτοπεποίθηση με την οποία έπαιζε αυτό τον ρόλο αποδείχθηκαν τελικά καταστροφικά για εκείνον. Η υπόθεση του Μπάμπη Αναγνωστόπουλου έχει δημιουργήσει πολλές συζητήσεις γύρω από το ψυχολογικό προφίλ του δράστη. Πολλοί ειδικοί έχουν αναλύσει τη συμπεριφορά του, προσπαθώντας να κατανοήσουν τι τον οδήγησε σε αυτή την ακραία πράξη. Η συμπεριφορά του μετά το έγκλημα, η ικανότητά του να ψεύδεται με τόσο πιστικό τρόπο και η ψυχρότητά του έχουν προκαλέσει ερωτήματα σχετικά με την ψυχολογική του κατάσταση. Μια από τις πιο ενδιαφέρουσες πτυχές αυτής της υπόθεσης είναι η αντίφαση μεταξύ της δημόσιας εικόνας του Μπάμπη και της πραγματικής του προσωπικότητας. Στους φίλους και στους γνωστούς του φαινόταν ένας στοργικός σύζυγος και πατέρας, ενώ στην πραγματικότητα ήταν ένας βίαιος και χειριστικός άνθρωπος.
Η ικανότητά του να εξαπατά ακόμα και τους πιο κοντινούς του ανθρώπους δείχνει έναν βαθύ διχασμό στην προσωπικότητά του. Η υπόθεση έφτασε τελικά στο δικαστήριο και ο Μπάμπης Αναγνωστόπουλος καταδικάστηκε σε ισόβια κάθυρξη για τη δολοφονία της Καρολάιν.